Χαίρετε φίλες και φίλοι από το κλειστό Σπάρτακος, όπου σήμερα θα παρακολουθήσουμε την αναμέτρηση ανάμεσα στους Black Mamba και τους Aguanile για την έκτη αγωνιστική της Master League του Μπασκετάκη. Όλα έτοιμα για το πρώτο τζάμπολ της αναμέτρησης και η μπάλα στην ομάδα των Black Mamba. Στο καλάθι Δέδες, αστοχή, το rebound Σικαράς θα πάει προς τα μέσα και ο Αξαπανόπουλος θα κάνει τα βήματα. Η κατοχή για την ομάδα των Black Mamba. Ρεπάνης ψάχνει επιλογή, θα διεισδύσει προς το καλάθι, ψάχνει συμπαίχτη, πολύ ωραία πάσα και ο Δέδες θα τελειώσει την φάση για το 2-0. Έχουμε σκορ στο σημερινό παιχνίδι. Εδώ η Αγκουανίλε και έχουμε αλλαγή κατοχής. Ρεπάνης οργανώνει την επίθεση του Black Mamba. Μπολοτάκης θα στοχίσει το σουτ, η μπάλα θα περάσει τη γραμμή, το 4-3 παραμένει. Αλαφάτης πάει προς τα μέσα, θα πάρει την ατομική προσπάθεια, η μπάλα στο σίδερο, επιθετικό rebound από τον Αξαπανόπουλο και θα πετύχει το καλάθι. 4-5 τώρα μπροστά η Αγκουανίλε. Ο Καριώτης πήρε το τρίποντο με προσωπική προσπάθεια, αλλά τελικά η μπάλα βρήκε στο σίδερο. Τώρα προσπαθεί να τρέξει ο Γουανίλε, Αξαπανόπουλος, ξανά νιώθει ζεστός. Αστοχή όμως αυτή τη φορά. Το επιθετικό rebound και επίθεση 14 δευτερολέπτων. Καλαφάτης. Το shoot. Στο σίδερο η μπάλα και έχουμε αλλαγή κατοχής. Ψάχνει τις επιλογές στο Δέδες. Σταματάει όμως και πάει σε οργανωμένη η επίθεση. Χιμντάν, το σούτ στο σίδερο. Προσπαθεί να τρίξει αυτά τα πρώτα λεπτά η ομάδα της Αγκουανίλε. Αξαπανόπουλος δεν το σκέφτεται λεπτό. Το κάνει, αλλά είναι έρβο το σούτ. Τώρα εδώ Black Mamba τρέχουν. Προσποίηση έξω στο τρίποντο. Ρεπάνης πάει μόνος του. Ξανά η μπάλα στο τρίποντο. Μπολοτάκης για τρεις. Στο σίδερο η μπάλα. Το rebound. Ο Καλαφάτης πάει προς τα μέσα. Θέλει να πάρει το φάουλ, δεν το παίρνει. Και έτσι αστοχή. Για τρεις. Ευστοχή. 7-5. Μπολοτάκης πάει προς τα μέσα, πάει στο τρίποντο, αλλά θα κλέψει την μπάλα. Και έχουμε το φάουλ. Πρώτο ομαδικό για την ομάδα των Γκουανίλε. Ο νέος Μπολοτάκης για... θα πάρει το σουτ και θα ευστοχίσει. 9-5. Black Mamba μπροστά. Σιαμπλής θα
θα βρει το συμπαίκτη του Αξαπανόπουλος κάτω από το καλάθι, δεν θα δυσκολευτεί να πετύχει το καλάθι και να κάνει το 9-7. Ρεπάνης τώρα ξανά φωνάει στους συμπαίκτες του, προσπαθεί να οργανώσει αυτή την επίθεση για την ομάδα του. Η μπάλα βρήκε στο πόδι του Σιαμπλή και έτσι η κατοχή είναι ξανά για την ομάδα των Black Mamba. Ρεπάνης θα πάρει την ατομική προσπάθεια, η μπάλα στο ταμπλό. Σιαμπλή στο rebound και έχουμε το foul στο κέντρο. Ο Ρεπάνης σταματάει αυτή την αντεπίθεση των αντιπάλων του. Βρίσκει σίδερο και η μπάλα για τους Black Mamba. Δέδες θα επιχειρήσει ένα δύσκολο σουτ. Ο Βολωτάκης έκανε την προσπάθεια να σώσει αυτή την κατοχή για την ομάδα του, όμως τελικά η μπάλα πέρασε την γραμμή και έτσι τα Γκουανίλε θα έχουν την μπάλα στην κατοχή τους. Με τον Καλαφάτη να οργανώνει, ψάχνει τις επιλογές του. Σικαράς, Αξαπανόπουλος, πάνε τρεις να το κλείσουν εκεί και καταφέρουν τελικά με αυτή την ωραία άμυνα να κλέψει την μπάλα ο Ρεπάνης έξω για το Μονέο. Πολύ ωραία συνεργασία εδώ, όμως δεν καταφέρουν να τελειώσουν τη φάση εύστοχα υπέρχεται στον Black Mamba. Κιντάν εδώ πήρε την προσπάθεια αλλά δεν ευστόχησε. Και εδώ έχουμε το φάουλ. Ένα έξυπνο φάουλ καθώς ο αντίπαλος παίχτης θα έφευγε προς το καλάθι και ο παίχτης των Black Mamba βρήκε την ευκαιρία να σταματήσει τον εφηδιασμό. Σιαμπλής και προσποίησης. Χάνει όμως την μπάλα και τρέχουν στον εφηδιασμό οι Black Mamba. Θα πάρει το φάουλ ο Δέδες αλλά δεν θα πάρει και το καλάθι, ωστόσο θα έχει την ευκαιρία για δύο βολές. Το 9-7 παραμένει, 3-59 για το τέλος της πρώτης περίοδου. Οι δύο ομάδες έχουν μπει με όρεξη να τρέξουν. Εδώ κάποιες διαμαρτυρίες στο διαιτητή, αυτός τους εξηγεί κάποιες αποφάσεις του στις τελευταίες φάσεις. Και όπως είπαμε, οι δύο ομάδες έχουν μπει με όρεξη να τρέξουν στον εφημεριασμό. Έχουν μπει με όρεξη να πάρουν τα shoot, να πάρουν τις ευκαιρίες, να τις εκμεταλλευτούν όσες ευκαιρίες τους έχουν δοθεί. Ο Δέδες ευστοχή στην πρώτη βολή. Κάνει το 17. Ευστοχή και στη δεύτερη. Για το 11-7. Σιαμπλής, Αξαπανόπουλος, δεν τα σκέφτεται ξανά. Αλλά δεν του κάνει τη χάρη μπάλα. Ρεπάνης εξετάζει τις επιλογές του, οι συμπαίκτες του δίνουν κάποια screen. Ο Μονέος βγαίνει από τα screen αλλά δεν παίρνει το shoot. Χιμντάν πάει σε μια προσωπική επίθεση αλλά τελικά θα δεχτεί το κόψιμο και έχουμε λήξη του χρόνου επίθεση και αλλαγή κατοχής. Η μπάλα στην Αγκουανίλε. Σιαμπλής πάει προς τα μέσα, θα πάρει το φάουλ. Να δούμε αν είναι στην προσπάθεια για σου ή αν είναι χαμηλά. Είναι χαμηλά τελικά το φάουλ και έτσι η μπάλα πάει από τη γραμμή επαναφοράς. Μουσούλης για το Σαμπλή, πολύ ωραία πάσα μέσα στη ρακέτα. Και τελικά τελειώνει ωραία τη φάση.
Ατσαλβανόπουλος, Ατσαλβανόπουλος πάει προς τα μέσα δίχως να φοβηθεί, θα πάρει τελικά τις δύο βολές. Δεν θα καταφέρει όμως να πετύχει το καλάθι. Ο Ατσαλβανόπουλος δείχνει αρκετά δραστηριότητα στο σημερινό παιχνίδι. Δείχνει να θέλει να πάρει προσπάθειες, να βοηθήσει την ομάδα του. Ακόμα για την επίθεση των Black Mamba. Βάζει πλάτη και δικαιώνεται. Ο παίκτης των Black Mamba, ο Δέδες, δεν δίστασε στιγμή εκεί. Το πήρε πάνω του και κατάφερε να πετύχει το καλάθι. Είναι εδώ ένα πολύ ωραίο καλάθι. Από τον Καλαφάτη. Προσπάθησαν να τρέξουν εφηλιδιασμό οι παίκτης των Black Mamba, αλλά τελικά έγινε το λάθος και έτσι δεν κατάφεραν να πάρουν κάτι από αυτήν την επίθεση. Ατσαλβανόπουλος ξανά που θα μέσα, ωραία πάσα πίσω από την πλάτη. Σιαμπλής, πολύ ωραία μεταφορά της μπάλας, αλλά αστοχή στο τρίποντο ο Σικαράς. Εδώ παραλίγο το λάθος σώζει τελευταία στιγμή ο παίκτης των Black Mamba. Πολωτάκης κάνει το shoot. Τελικά η μπάλα φτάνει στον Βέδε που θα τελειώσει πολύ ωραία τη φάση. Θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι για το 15-12. Ατσαλβανόπουλος. Σικαράς. Σικαράς παίρνει το τρίποντο. Αστοχή, παλεύουν για το rebound εκεί παίκτης των δύο ομάδων. Ατσαλβανόπουλος ξανά κοντά στο καλάθι. Είναι άσχημο το τελείωμά του. 37 δευτερόλεπτα ακόμα. Δέδες. Δεν είδε το ότι ο αντιπάλος του έκανε το deflection και έκλεψε. Πάει προς τα μέσα ο Σιάμπλης. Τελικά η μπάλα παραμένει στην κατοχή της ομάδας του. Ενώ η ομάδα του Αγκουανίλε προχωράει και σε μια αλλαγή. Ατσαλβανόπουλος ζητάει το screen. Πάει η μπάλα μέσα στο ζωγραφιστό. Δύσκολη προσπάθεια του Ρουκουνάκη. Και τώρα όλη η επίθεση στην κατοχή του Black Mamba. Δεν την εκμεταλλεύτηκε όμως εκεί ο Φώτογλου. Και τελικά η κατοχή αλλάζει. Πάει στην Αγκουανίλε. Ένα, στη λήξη, κακό σου. 17-12 μπροστά η Black Mamba σε αυτό το πρώτο δεκάλεπτο. Επιστρέφουμε σε λίγο με την έναρξη δεύτερου δεκαλέπτου. Επιστρέφουμε για την έναρξη δεύτερης περίοδου. 17-12 η ομάδα των Black Mamba μπροστά. Καλαφάτης πήρε το τρίποντα, αλλά η μπάλα βρήκε στο σίδερο. Μονέος οργανώνει, πιέζεται εκεί. Χιμντάν εξετάζει τις επιλογές του. Στο πλάι μπάλα. Ο Μουσούλης έκανε το σούτ, αλλά τελικά δεν δικαιώθηκε. Πολύ ωραία πάσα, αλλά το τελείωμα δεν είναι ανάλογο. Και τώρα ευκαιρία για εφηδιασμό εδώ. Και ο Μονέος με ένα εύκολο λέει απάν και τον κυνήγαγε και ο αντιπαλός του. Κατάφερε να αφήσει την μπάλα στο καλάθι για το 19-12. Στο σύν 7 η ομάδα των Black Mamba. Σιαμπλής. Σιαμπλής στο πλάι. Καλαφάτης θα πάρει το σούτ στο σίδερο μπάλα. Παλεύουν για το rebound και τελικά ο Μουσούλης είναι αυτός που θα κατεβάσει την μπάλα. Προσπάθησε να τρέξει τον εφηδιασμό, αλλά γύρισαν γρήγορα οι παίκτες του Αγκουανίλε. Φάουλ εδώ. Ο Καλαφάτης πίεσε στην μπάλα, κατάφερε να την κλέψει και τελικά πήρε για το φάουλ. Πρώτο ομαδικό για αυτή τη δεύτερη περίοδο.
Αχαβανόπουλος δεν διστάζει, μπάλα στο σίδερο, μετά από μια μικρή μάχη τελικά Black Mamba παίρνει το rebound. Προσπίσει στο τρίποντο, τελικά θα το πάρει, θα στοχίσει. Ο Μουσούλης το σκέφτηκε το σουτ, δεν το πήρε με το που έπιασε την μπάλα στα χέρια του και τελικά στόχισε. Καλαφάτης. Καλαφάτης ξανά με την μπάλα. Σηκώνεται, αστοχή. Ο νέος. Πολύ ωραίο καλάθι από τον Καριώτη, έβαλε πλάτη τον αντίπαλό του. Έκανε τη spin move και τελικά έφτασε στους δύο πόντους και έχουμε το time out από τους Αγκουανίλε. Πάμε στη διακοπή και επιστρέφουμε με την άρεξη του παιχνιδιού. 21-12 μπροστά η Black Mamba. Επιστρέψαμε μετά το time out της ομάδας των Αγκουανίλε. Αξαπανόπουλος, ξανά από τη γωνία, άστοχος. Μουσούλης στο πλάι για τον συμπαίκτη του Φώτογλου. Χιμντάν με πλάτη στο σίδερο, το επιθετικό rebound από τον Καρδιώτη. Τελικά εκεί έχουμε κάποιες μάχες και τελικά αλλάζει η κατοχή. Ο Παπαναγιώτου κατάφερε να πάρει το φάουλ και έτσι του ανήλε έχουν την κατοχή. Ρουκουνάκης. Ρουκουνάκης χωρίς να διστάσει στο σίδερο η μπάλα. Και εδώ ακόμα μια ευκαιρία για να τρέξουν οι παίκτες του Black Mamba. Για τρεις. Στο σίδερο. Στο σίδερο η προσπάθεια του Μουσούλη. Από το πλάι. Ο Σιμουτσόπουλος πήρε αυτή την προσπάθεια και είδε τελικά την μπάλα να καταλήγει στο διχτάκι. 21-14. Φωτογλου, η προσπάθειά του στο σίδερο και τελικά η κατοχή για τους Αγκουανίλε. Ο Φωτογλου πήρε και την προσπάθεια αλλά δεν σημάδεψε σωστά. Αξαμπανόπουλος, θα δούμε αν θα το πάρει ξανά. Όχι, δεν είναι στο συμπέκτη που είναι στο γραφιστό. Ο Παπαναγιώτου θα πάρει τελικά τις δύο βολές. Έτοιμος ήδη για την πρώτη. Αστοχή. Παναγιώτου έτοιμος για την δεύτερη, στο σίδερο κι αυτή. Έχουμε επανάληψη όμως γιατί κάποιος από τους παίκτες της αντίπαλης ομάδας βιάστηκε να μπει στο ζωγραφιστό. Έτσι θα έχει ακόμα μια ευκαιρία. Άστοχος και σε αυτή, αλλά θα δούμε αν έχουμε τελικά το επιθετικό rebound. Αξαπανόπουλος, Λουκουνάκης, Σιμιτσόπουλος, σηκώνεται, διστάζει και το φάουλ από τον Μουσούλη. Δεύτερο φάουλ του Μουσούλη που του φωνάζουν από τον πάγκο να μην πέσει σε άλλο φάουλ. Αξαπανόπουλος θα κάνει ρυκίνηση στα μέσα και θα δικαιωθεί. Η μπάλα στο καλάθι. 21-16. Το Black Mamba εξακολουθεί να προηγείται. Η Αγκουανίλα από την άλλη προσπαθεί να μειώσει και τώρα έχουμε καλάθι και φάουλ. Καλάθι και φάουλ από τον Μονέο, με συγχωρείτε. Μάλιστα ήταν τρίποντο, οπότε θα έχει την ευκαιρία για το maximum.
24-16. Και ο Μονέος θα έχει την ευκαιρία για το τετράποντο. Πολύ δύσκολο αυτό που κατάφερε να πετύχει ο Μονέος σε αυτή τη φάση. Τελικά παίρνει και το τέταρτο πόντο, 25-16. Πήρε το τρίποντο με πίεση, κατάφερε, ο αντίπαλος τον εκτόπισε, αλλά τελικά κατάφερε να βάλει και την μπάλα στο λεπτό και να πάρει και την βολή, την οποία επίσης έβαλε. Εδώ το λάθος από την ομάδα του Ραγκουανίλε και αλλαγή κατοχής. Με το Μονέο ξανά να οργανώνει. Άστοχος, άστοχος εδώ ο Μουσούλης. Τρέχει τώρα η Αγκουανίλε. Συντάει το φάουλ, εδώ έχουμε το επιθετικό rebound εκεί. Και ο Παναγιώτου θα καταφέρει να πετύχει το καλάθι για το 25-18. Το συν 7 το Black Mamba. Παραλίγο εδώ το λάθος. Μουσούλη συγκρατεί. Πολύ ωραία πάσα στην καρδιά της αντίπαλης άμυνας. Τρύπησε την άμυνα των αντιπάλων. Και τελικά ο Χιμντάν άφησε την μπάλα στο καλάθι για το 27-18. Σιμιτσόπουλος. Ξανά ο Σιμιτσόπουλος θα πάρει το σουτ στο διχτάκι μπάλα. 27-20. Ο Σιμιτσόπουλος δεν το σκέφτηκε δεύτερη στιγμή. Ένιωσε αυτοπεποίθηση και τελικά το σουτ του κατέληξε στο διχτάκι. 27-20. 4-7 για το φινάλε του πρώτου ημιχρόνου. Φωτογλου. Βέδες πάει προς τα μέσα, χαμηλά το φάουλ πριν ξεκινήσει την προσπάθειά του ο Βέδες. Φωτογλου, Φωτογλου ευστοχή. Έβγαλε τον αντίπαλό του από τη μέση και αμαρκάριστος κατάφερε να πετύχει τους δύο πόντους. Το φάουλ τώρα πάνω στο Ρουκουνάκι. Yeah. 29-20. Yeah. Το Black Mamba μπροστά. Η Αγκουανίλε προσπαθεί να ρίξει όσο μπορεί τη διαφορά, προσπαθεί να πλησιάσει. Yeah. Ρουκουνάκης. Ευσοχή στην πρώτη. Έτοιμος για τη δεύτερη, άστοχη δεύτερη και το rebound από το Βέδε, ο οποίος θα ξεχυθεί στον ευνηδιασμό, δεν τελειώνει μόνο στη φάση, βγάζει το πλάι και έχουμε τελικά λάθος, καθώς ο συμπαίκτης του, ο Φωτογλου, πάτησε την γραμμή και έτσι έχουμε ξανά την κατοχή στα χέρια της ομάδας Αγκουανίλε. Παναγιώτου στο rebound κατάφερε να δώσει δύο πόντους στην ομάδα του. Μουσούλης του παίζει και ένα άσχημο παιχνίδι μπάλα. Τελικά όμως το επιθετικό rebound και το καλάθι και φάουλ. Καλάθι και φάουλ από το Δέδε. Άπλωσε τα χέρια του εκεί ανάμεσα σε δύο παίχτες των αντιπάλων. Κατάφερε να γραπώσει την μπάλα και να πάρει και το καλάθι αλλά και την μία έξτρα βολή. 31-23. 3-3 για το φινάλε του πρώτου ημιχρόνου. Δέδες αστοχή. Αλλά έχουμε ξανά το επιθετικό rebound. Ο Φωτογλου. Μαρίτσας. Μαρίτσας εξετάζει τις επιλογές του. 5 δευτερόλεπτα. 4-3. Πολύ ωραία κίνηση. Πολύ ωραία κίνηση.
από τον Καριώτη, ο οποίος γλίστησε πάνω στο συμπιστό αντίπαλό του και άψε την μπάλα στο καλάθι με ένα ωραίο lay-up. Σικαράς. Σικαράς πάει προς τα μέσα, θα πάρει το foul. Θα πάρει το foul από το Δέντε. Σηκώνει αυτό στο χέρι του για να παραδεχτεί ότι υπέπεσε σε παράβαση. Στο σύν 10 το Black Mamba. 33-23. Θυμίζουμε ότι αυτό είναι ένα παιχνίδι για την έκτη αγωνιστική της Master League. Σικαράς 2-2. Πιέζει ψηλά ο Σικαράς. Μαρίτσας πιέζεται και από τον Σικαρά. Βλέπετε ασφυκτική πίεση. Ο Μαρίτσας ψάχνει τις επιλογές του, δυσκολεύεται λίγο και τελικά θα πάρει το φάουλ από το ζήλο που υπέδειξε εδώ ο Σικαράς. Υπέπεσε σε φάουλ. Αυτό είναι το τέταρτο ομαδικό τον Αγουανίλε. Από το επόμενο φάουλ και οι δύο ομάδες εκτελούν βολές. Η πάσα στο ζωγραφιστό. Ο Δέντες δεν καταφέρει όμως να ολοκληρώσει με επιτυχία τη φάση. Σιαμπλής. Σικαράς έξω, Σιαμπλής για τρεις, αμαρκάριστος, αστοχή. Το επιθετικό rebound όμως και το καλάθι από το Λουκουνάκι. Πολύ εύκολο το κάνει εδώ η αντίπαλή του. 33-27. Δέδες ρίχνει τον αντίπαλό του κάτω, παίρνει το επιθετικό rebound, καταφέρνει τελικά μετά από διπλή προσπάθεια να πετύχει το καλάθι. 35-27. Σικαράς για τρεις ο Ρουκουνάκης δεν δικαιώνεται, αλλά ξανά άλλο ένα επιθετικό rebound, αλλά άστοχο αυτή τη φορά. Και ο Μουσούλης θέλησε να τρέξει τον εφηδιασμό, αλλά σταμάτησε για τρεις. Άστοχο και αυτό το σούτ. Οι μάχες σιγά σιγά έχουν αρχίσει και γίνονται ακόμα πιο σκληρές. Έχει ζεσταθεί για τα καλά το μάτς. ...35-27, το προβάδισμα παραμένει για την ομάδα των Black Mamba. Ο Γκέκιος. Είναι στη γραμμή των βολών. Εύστοχο στην πρώτη. Γκέκιος έτοιμη για τη δεύτερη. Δεν του κάνει το χατήρι μπάλα, αστοχή στη δεύτερη. Μία στις δύο για τον Γκέκιο εδώ σε αυτή τη φάση. Το φάουλ, καλάθι και φάουλ. Καλάθι και φάουλ εδώ από τον Μοσούλη. Δεν δίστασε, πήγε αντίβολα ανάμεσα στους αντιπάλους του. Και κατάφερε να πετύχει το φάουλ και να πάρει και αυτή τη βολή. 39 δευτερόλεπτα ακόμα για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. 37-28 μπροστά η Black Mamba. Το 37-28 παραμένει μετά την άστοχη βολή. Από τη γωνία για 2, άστοχο το σουτ. Και εδώ φεύγει στον εμπλιασμό. Αλλά ο Μουσούλης θέλει να οργανώσει την επίθεση. Εδώ μόνος του για 2, αστοχή. Εδώ οι δύο ομάδες θα τρέξουν στον εφηδιασμό, καθώς απομένουν 12 δευτερόλεπτα. Σιαμπλής έξω στη γωνία για 2, παίρνει το φάουλ. Παίρνει το φάουλ ο Καλαφάτης. Ο Σιμιτσόπουλος, με συγχωρείτε.
ο Σιμιτσόπουλος παίρνει το φάουλ και θα εκτελέσει τις βολές. Αστοχή στην πρώτη. 6 δευτερόλεπτα απομένουν για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου, οπότε όποια ομάδα πάρει το rebound θα πρέπει να βιαστεί. Αστοχή και στη δεύτερη, επιθετικό rebound εκεί και έχουμε τελικά τις δύο πόντους από τον Παπαναγιώτου και τελικά το σούτ από, την... από πολύ μακριά. Λήξη πρώτου ημιχρόνου, Black Mamba 37, Aguanile 30 και επιστρέφουμε σε λίγο για την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου σε αυτό το πολύ ενδιαφέρον μάτς. Επιστρέφουμε φίλες και φίλοι για την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου σε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα αναμέτρηση ανάμεσα στην ομάδα του Black Mamba και Aguanile. 37-30 μπροστά η ομάδα των Black Mamba. Μονέος οι τρίπλες. Μπολωτάκης στο σουτ, ξεκινάει εύστοχα αυτό το δεύτερο ημίχρονο για τους Black Mamba. Σιαμπλής στη γωνία, Καλαφάτης για τρεις, δεν του κάνει το χατήρι μπάλα, το επιθετικό rebound από τον Αξαπανόπουλο, καλάθι και φάουλ. Καλάθι και φάουλ εδώ από τον παίχτη τον Αξαπανόπουλο, ο οποίος είδε την κατάληξη του σουτ του Καλαφάτη, γράπωσε την μπάλα και τελικά την άφησε στο καλάθι. Τώρα έχει και την ευκαιρία για μια έξτρα βολή. 39-32 παραμένει. Μονέος για τρεις, άστοχος. Μαζεύει ο Σιαμπλής, βγάζει την ομάδα στον ευνηδιασμό και δίνει μια πολύ όμορφη ασίστ στο συμπαίκτη του, στον Καλαφάτη, ο οποίος θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι για το 39-34. Μειώνει τη διαφορά σιγά σιγά η ομάδα Γκουανίλε. Εδώ ο Μονέος, ο Ρεπάνης με συγχωρείτε, πήρε την προσπάθεια αλλά αστόχησε. Εδώ παραλίγο το λάθος, ο Ξαπανόπουλος διορθώνει από τη γωνία. Σιμιτσόπουλος, ευστοχή. Και η διαφορά στους τρεις. Έχουμε ντέρμπι εδώ στο πιστό Σπάρτακος. Δύσκολη προσπάθεια εδώ, δεν καταφέρει να πάρει κάτι Black Mamba. Τον εφηδιασμό ξανά, Καλαφάτης, αστοχία, Ξαπανόπουλος. Δεν του κάνει το χατήρι μπάλα. Παλεύει όμως εκεί με τρεις παίχτες και θα καταφέρει να πάρει το φάουλ. Ξαπανόπουλος, όχι δεν είναι φάουλ, με συγχωρείτε. Τελικά έγινε το λάθος από τον Ξαπανόπουλο. Δεν πήρε το φάουλ και άλλαξε χέρια η κατοχή. Επάνης Μονέος οι τρίπλες, πάει προς τα μέσα στο πλάι για τον Πολωτάκη. Αστοχή αυτός, ο Ξαπανόπουλος ψάχνει συμπαίκτη για να βγάλει ευνηδιασμό. Καλαφάτης τρέχει. Σιαμπλής διστάζει, πολύ ωραία πάσα πίσω από την πλάτη, Καλαφάτης. Αστοχή, πολύ ωραία πάσα εδώ από τον Σιαμπλή και ας μην έφτασε τελικά στο καλάθι μπάλα. Μονέος διστάζει, Πολωτάκης θα πάρει το σου. Οι μάχες εκεί. Τελικά η μπάλα στην ομάδα των Αγκουανίλε. Σιαμπλή στις σταυρωτές, δεν του κάνει το χατήρι μπάλα. Βλέπετε εκνευρίζεται κιόλας. Του παίξε άσχημο παιχνίδι η πορτοκαλί που δεν έπεσε τελικά στο διχτάκι. Ρεπάνης. Εδώ στάθηκε τυχερός ο Μπολωτάκης, καθώς μετά από μεγάλη προσπάθεια η μπάλα κατέληξε στο καλάθι. 41-36, το προβάδισμα σταθερά στο Black Mamba. Τρυπάει την άμυνα εδώ, πολύ ωραία πάσα, πολύ ωραία πάσα του Σιαμπλή. Το Καλαφάτης εκεί δεν δυσκολεύεται να πετύχει τους δύο πόντους. Καριώτης. Βέδες
Δεν δεσπάει στα μέσα, θα κοπεί. Αξαβανόπουλος δεν καταφέρει να διατηρήσει την κατοχή την μπάλα. Εκείνη περνάει εκτός. Επαναφορά 9 δευτερόλεπτα ακόμα για τον Black Mamba. Το σουτ κατευθείαν και ευστοχή. Ευστοχή ο Μπολουτάκης. 42-43-38. Σιαμπλής στο πλάι. Σιαμπλής ξανά υποδέχεται την μπάλα, η προσπίση. Ψάχνει τις επιλογές του. Για 2, κακό το σουτ. Κακό το σουτ από το Σιμιτσόπουλο. Δεν σημάδευε σωστά πάνω και στην πίεση που είχε από τους αντιπάλους του. 5:55 για το φινάλε της τρίτης περίοδου. Ρεπάνης. Καριώτης, πάει στο ένας με έναν. Θα αφήσει την μπάλα, όχι, τελικά δεν καταφέρει να ευστοχίσει. Δεν δίστασε εκεί, βρήκε μπροστά τον αντίπαλό του. Εδώ το λάθος από τον Σιαμπλή. Πήγε να κάνει μια πάσα πίσω από την πλάτη, αλλά δεν κατάλαβε ότι δεν βρισκόταν εκεί κάποιος στους συμπαίκτες του. Εδώ τώρα 3-2. Και έχουμε το φάουλ. Έξυπνο φάουλ εδώ από τον Παπαναγιώτου. Για να τελειώσει αυτό τον ευνηδιασμό, καθώς βρισκόταν 3-2. Και ήταν κάπως ευάλωτη η άμυνα τον Αγουανίλε. Ο νέος Σταυρωτές δίπλα στον Καριώτη και εκείνος στον Πολωτάκη, εκείνος θα βρει σίδερο. Η κατοχή παραμένει για το Black Mamba. 14 δευτερόλεπτα ακόμα. Εδώ έχουμε ένα χτύπημα. Έχουμε πει ότι όσο περνάει η ώρα οι μάχες, ειδικά στο ζωγραφιστό, έχουν αρχίσει και γίνονται έντονες. Δείχνουν πόσο θέλουν την νίκη οι δύο ομάδες. Στο ταμπλό η μπάλα, κακό το σουτ και τώρα στον εφηδιασμό για Αγκουανίλε. Καλαφάτης άφησε την μπάλα στο καλάθι. Ο νέος τώρα από την άλλη. Ρεπάνης, ξανά για τον Μονέο. Αυτός θα υποπέσει σε βήματα, καθώς κούνησε το πόδι του πριν σκάσει την μπάλα στο παρκέ. Και η κατοχή ξανά για την ομάδα Γκουανίλε. Με πλάτη ο Αξαμπανόπουλος. Η προσποίηση της πάει προς τα μέσα. Δεν φοβάται και δικαιώνεται. Στον έναν η διαφορά. 43-42. 4:20 για το φινάλε της τρίτης περίοδου. Η Αγκουανίλε έχει μπει με περισσότερη διάθεση αυτό το τρίτο δεκάλεπτο. Να παίξει άμυνα, να τρέξει τον εφηδιασμό. Να πάρει προσπάθειες. Και εδώ βλέπουμε πως δικαιώνεται για ακόμα μια φορά η καλή άμυνα. Ο Καλαφάτης μετά την πίεση στον αντίπαλό του κέρδισε την κατοχή και έτσι εδώ οι Αγκουανίλε θα έχει την ευκαιρία να πάρει το προβάδισμα με ένα δίποντο. 43-42 θυμίζουμε μπροστά τον Black Mamba. Για 2 δεν έρχεται ακόμα το προσπέρασμα, αλλά έχουμε και δεύτερη ευκαιρία. Αξαμπανόπουλος ούτε τώρα. 43-42 παραμένει. Και εδώ όμως το λάθος, πήγε για να τρέξει τον εφηδιασμό τον Black Mamba. Και έγινε το λάθος, εδώ μια πάσα βόλη. Σιμιτσόπουλος ευστοχή. Ρεπάνης δεν βιάζεται. Μονέος. Η μπάλα μέσα στο Δέδε. Δέδες πάει προς το καλάθι. Ωραία, πολύ ωραία κίνηση εδώ από το Δέδε. 45-42. Δίνει ξανά μια ανάσα στο Black Mamba. Ρουκουνάκης το σκέφτεται, εκτελεί αστοχή. Εδώ παραλίγο να μπερδευτούν οι παίκτες στο Black Mamba. Ρεπάνης πάει να βγάλει μια
εξειζητημένη πάσα που δεν πέρασε τελικά από τα σώματα των Αγκουανίλε. Καλαφάτης για δύο, ούτε τώρα του κάνει τη χάρη μπάλα. Και τελικά γίνεται το λάθος. Ρεπάνης ζητάει από τους παίκτες να ηρεμήσουν. Στο συν 3 η διαφορά. Μονέος για 3. Αστοχή. Σιαμπλής μαζεύει και θα οργανώσει αυτή την επίθεση. Στο πλάι Ρουκουνάκης πήγε να βάλει πλάτη, αλλά η άμυνα τον εμπόδισε. Αξαμπανόπουλος πάει προς τα μέσα, θα πάρει το φάουλ. Χαμηλά όμως, δεν είναι βολές για τον Αξαμπανόπουλο. Πέντε-42, 2-19 για το τέλος της τρίτης περίοδου, 12 δευτερόλεπτα ακόμα για την Αγκουανίλε. Σιαμπλής ψάχνει επιλογή, τελειώνει ο χρόνος, 4-3-2 για 2, αστοχή, η μάχη εκεί από τον Αξαμπανόπουλο πέφτει κάτω. Τελικά ο Καραφάτης έδωσε την μπάλα σε αντίπαλο και πολύ ωραίος εκμηδιασμός, όμως δεν, αστοχή. Με δεύτερη προσπάθεια ο Δέδες από υπερβολική σιγουριά δεν καταφέρει να αφήσει την μπάλα στο καλάθι με την πρώτη προσπάθεια και χρειάστηκε να καρδιοχτυπήσει λίγο εκεί. Αλλά τελικά είχαμε το 47-42. Στο συν 5 το Black Mamba, Σιαμπλής προσποίηση. Στο πλάι Σιμπιτσόπουλος για 3, ευστοχή. Για 2 ήταν τελικά το σουτ, 47-44. Πατούσε ο Σιαμπλής, ο Σιμιτσόπουλος, με συγχωρείτε. Σιντάν πήρε το φάουλ. Εκμεταλλεύτηκε εδώ τη δύναμή του παίκτης στον Black Mamba. Έβαλε πλέον τον αντίπαλό του. Και τελικά θα πάει στην γραμμή των ελευθέρων βολών. Μπορείτε να διακρίνετε ότι πρόκειται για ένα αρκετά δυνατό παιδί. Έναν αρκετά δυνατό παίκτη, ο οποίος αν επιχειρήσει να βάλει πλάτη τον αντίπαλό του, τότε σίγουρα ο αντίπαλος θα έχει μια δύσκολη δουλειά. Ευστοχή στην πρώτη. (48-44) έτοιμος για τη δεύτερη ο Χιντάν. Ευστοχή και στη δεύτερη. 49-44. Για τον Γκέκιο, ο Κουνάκης βάζει πλάτη Γκέκιος για 3. Δεν του κάνει το χαρτίρι μπάλα. Οι μάχες για το επιθετικό. Ο Αξαμπανόπουλος τελικά γραφώνει την μπάλα. Γκέκιος στο πλάι. Καλαφάτης, η προσπάθεια δύσκολη καθώς είχε μπροστά του πολλά σώματα. Ρεπάνης λέει το σύστημα στους παίκτες του. 32 δευτερόλεπτα ακόμα για το τέλος της περίοδου. Ρεπάνης εξετάζει τις επιλογές, θα πάει τελικά μόνος του. Θα στοχίσει, παλεύει ο ίδιος για το rebound, θα δικαιωθεί. Η μπάλα για τον Black Mamba. Πάλεψε εκεί ο Ρεπάνης παρά την άστοχη πρώτη προσπάθεια. Και έχουμε time out από τον Black Mamba. Επιστρέψαμε φίλες και φίλοι μετά το time out. 13 δευτερόλεπτα στη διάθεση της ομάδας Black Mamba. Βολωτάκης, ευστοχή. Εύστοχος ο Βολωτάκης για το 51-44. Και τώρα μια ολόκληρη επίθεση, 9 δευτερόλεπτα. Αξαμπανόπουλος κατεβάζει. Η μπάλα στο γραφιστό. Ρουκουνάκης τελικά θα πάρει το φάουλ. Μόλις 1,8 για το τέλος της τρίτης περίοδου. Είχε την επιλογή στο πλάι για τον συμπαίκτη του Σιμιτσόπουλο, αλλά προσπάθησε να τελειώσει μόνο στη φάση. Και τελικά πήρε το φάουλ και τις δύο βολές. Εύστοχο στην πρώτη. 51-45. Έτοιμος και για τη δεύτερη ο Ρουκουνάκης.
Αστοχή και στη δεύτερη. 51-46. Ένα ακόμα αυτό απομένει για την επίθεση του Black Mamba. Να δούμε τι θα επιχειρήσουν να κάνουν εδώ οι παίχτες του Black Mamba. Το shoot. Για λίγο η μπάλα δεν βρήκε στόχο από το shoot του Μπολοτάκη. Θα ήταν σίγουρα ένα highlight. 51-46 τελικά. Μετά τη λήξη τρίτης περίοδου μπροστά το Black Mamba και επιστρέφουμε σε λίγο για την έναρξη της τέταρτης και τελευταίας περίοδου. Όλα έτοιμα για την τέταρτη και τελευταία περίοδο. Σε αυτό το, όπως έχουμε πει και στις προηγούμενες περίοδους, πολύ ενδιαφέρον μάτς ανάμεσα στο Black Mamba και του την Αγκουανίλε. Αξαπανόπουλος, προσποίηση. Σικαράς, ψάχνει επιλογές. 7 δευτερόλεπτα ακόμα. 5-4. Σικαράς παίρνει το σούτ, αλλά δεν θα καταφέρει να πετύχει κάτι. Το 51-46 παραμένει. Μονέος προσπαθεί να αποφύγει εκεί την ασφυκτική πίεση του αντιπάλου του. Μονέος ξανά υποδέχεται την μπάλα. Ρεφάνης πάει προς τα μέσα. Τελικά μένει στα χέρια των Black Mamba την μπάλα. Ο Μουσούλης δεν κατάφερε να διώξει την μπάλα από τα χέρια του πριν. Τώρα λέει δείξει 0. Αγκουανίλε τώρα συνεχίζει την προσπάθειά του, αλλά εδώ θα γίνει το λάθος από το Μουσούλη που πριν δεν κατάφερε να εκτελέσει, όμως τώρα έπαιξε μια πολύ ωραία άμυνα. Καλάθι και φάουλ. Καλάθι και φάουλ από τον Χιντάν. Εκεί που πάει να πλησιάσει λίγο η Αγκουανίλε. Έρχεται κάποιος παίκτης από το Black Mamba να ανεβάσει ξανά τη διαφορά. 51-46. Στο συν 5. Και μπορεί τώρα με αυτή τη βολή να γίνει συν 6. Αξαπανόπουλος πάει προς τα μέσα. Δεν θα πετύχει το καλάθι, όμως το επιθετικό rebound έρχεται για την Αγκουανίλε. Και το foul πάνω στον Καλαφάτη, ο οποίος δεν φοβήθηκε. Πήγε προς τα μέσα και τελικά πήρε το foul. Στόχος στη δεύτερη. 53-47. Ρεφάνης επιμένει και είναι επιθετικό. Δίνει επιθετικό φάουλο ο διαιτητής. Απορούν οι παίχτες του Black Mamba. Θέλανε αμυντικό φάουλ, όμως ο διαιτητής είχε αντίθετη άποψη. Καλαφάτη, στο Ρουκουνάκι, αυτό είναι ο Αξαπανόπουλο, ο οποίος έχει πατήσει γραμμή. Και έτσι, ό,τι έγινε μετά από αυτό, είναι σαν να μην συνέβη. Ρεφάνης. Νέος. Θα πάρει το φάουλ. Ο Ρουκουνάκης έβαλε τα χέρια του στον αντίπαλό του. Ίσως λέει ότι ακούμπησα μόνο μπάλα. Όμως και ο διαιτητής και ο αντίπαλός του έχουν αντίθετη άποψη. Ο Νέος. Στο Ρεπάνη. Ρεπάνης δεξιά.
για το Μουσούλη. Αυτός θα πάρει το σούτ, αστεχθεί, Σιντάν το επιθετικό rebound. Άστοχο, ακόμα ένα άστοχο σούτ από τον Black Mamba σε αυτές τις δύο επιθέσεις. Και τώρα Καλαφάτς τρέχει, αφήνει την μπάλα στο καλάθι με πολύ ωραία κίνηση, ζητάει και το φάουλ. Όμορφη κίνηση εδώ από τον Καλαφάτη, ο οποίος μπορεί να έχει την πίεση από τον αντίπαλό του, όμως δεν δυσκολεύτηκε να πετύχει τις δύο πόντους. Μονέος βλέπει το ρολόι, εκτελεί κακό το σουτ και ένα εύκολο rebound από τον Παπαναγιώτου. Αγκουανίλ ευκαιρία να μειώσουν κι άλλο, δεν θα έρθει όμως στο καλάθι και έχουμε το φάουλ πάνω στον Αξαπανόπουλο. Γερές μάχες εκεί κάτω από το καλάθι. Το φάουλ έγινε από τον Πολωτάκη. Κάποιες συζητήσεις εκεί ανάμεσα στους παίχτες των δύο ομάδων αλλά και στους διαιτητές. Η μπάλα θα πάει εκτός και θα έχουμε την επαναφορά 14 δευτερολέπτων επίθεση για την Αγκουανίλε. Παπαναγιώτου ανάμεσα σε 2, σε 3. Βλέπετε μάχες εκεί που γίνονται κάτω από το καλάθι. Η κατοχή παραμένει στην Αγκουανίλε. 8 δευτερόλεπτα αυτή τη φορά. Πολυκοσμία εκεί κάτω από το καλάθι. 7, 6 δευτερόλεπτα. Ξαμπανόπουλος εκτελεί αστοχή και το rebound από τον Χιμντάν. Τρέχει μάλιστα και όλο το γήπεδο. Δίνει στον Πολωτάκη, ο οποίος δεν θα καταφέρει να βρει στόχο. Και η μπάλα ξανά για την Αγκουανίλε. 53-49 μπροστά το Black Mamba. Αξαμπανόπουλος. Βήματα και αλλαγή κατοχής. Εδώ Αξαμπανόπουλος πήγε μόνος του μέχρι το τέλος, όμως υπέπεσε σε λάθος και έτσι ο Μονέος έχει ξανά τα χέρια την μπάλα για να οργανώσει και το Black Mamba έχει την ευκαιρία να μεγαλώσει την διαφορά. Εδώ βλέπετε τις μάχες και τελικά η μπάλα θα κάνει το χατήρι στον Δέδε για το 55-49. 5:58 για το φινάλε του παιχνιδιού. Σικαρά σας το χεί. Και έχουμε ξανά αλλαγή κατοχής. Βιαστικές οι επιλογές στις τελευταίες επιθέσεις της Αγκουανίλε. Δεν έχουν καταφέρει να μειώσουν τη διαφορά την οποία κυνηγάνε από την αρχή του παιχνιδιού. Φτάσανε κάποια στιγμή στο μείον ένα, όμως δεν κατάφεραν να κάνουν το προσπέρασμα. 55-49, 5 λεπτά ακόμα για το φινάλε. Έχουμε το κλέψιμο όμως. Κλέψιμο και το Σιαμπλή να τρέχει στον ευνηδιασμό. Επιστρέφει όμως το Black Mamba, Ξαπανόπουλος. Ο Ξαπανόπουλος βάζει πλάτη έξω για 3. Στο σίδερο η μπάλα. Όμως ο Μονέος δεν καταφέρει να μαζέψει το rebound. Και έτσι επίθεση 14 δευτερολέπτων για την Αγκουανίλε. Σιαμπλής. Και έχουμε το επιθετικό φόλο από τον Ξαπανόπουλο. Έβαλε το χέρι του εκεί αντικανονικά για να καταφέρει να περάσει από την άμυνα του αντιπάλου του, όμως χρειώθηκε με επιθετικό φάουλ. Μονέος πάει προς τα μέσα, σταματάει έξω. Δέδες για τον Χιμντάν. Δεν του κάνει το χατήρι μπαλά ούτε τώρα.
Πήγε και βγήκε αυτό που λέμε. Σιαμπλής πάει προς τα μέσα. Η μπάλα περνάει εκτός γραμμής, όμως παραμένει ξανά στην κατοχή του Σιαμπλή. Σιαμπλή στην επαναφορά. Έξω για το Σιχαρά, Ξαμπανόπουλος, χωρίς να το σκεφτεί, αστοχή. Ο νέος τώρα έτοιμος να τρέξει τον ευθυδιασμό. Από το πλάι, βρίσκει το συμπαίκτη του, Μολωτάκης, ζητάει το φάουλ, δεν θα το πάρει. Και Σιαμπλής τρέχει τώρα την ομάδα του. Μαζεύει και το επιθετικό και θα πετύχει τους δύο πόντους. 55-51, ξανά κοντά. Οι Αγουανίλε. Ο νέος σε μια προσωπική προσπάθεια. Καλαφάτης οργανώνει. Αξαμπανόπουλος θα πάει προς τα μέσα, θα στοχίσει όμως. Και ο Χιμντάν θα μαζέψει το αμυντικό rebound. 55-51, 3 και 50 για το φινάλε του παιχνιδιού. Χιμντάν από μέσα απόσταση, αστοχή. Οι μάχες εκεί για το rebound και τελικά η μπάλα στα χέρια του Σιαμπλή. Αξαμπανόπουλος, άστοχος, παλεύουν για το rebound. Κατοχή ξανά για την Αγουανίλε. Εντάξει, είναι φυσικό ότι όσο πλησιάζουμε στο τέλος του παιχνιδιού οι δύο ομάδες θα βάζουν τα δυνατά τους. Το σκορ είναι ακόμα κοντά, 55-51, με 3 και 31 να απομένουν. 4 πόντοι δεν δίνουν σε κανέναν ασφάλεια. Και είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς θα εξελιχθεί το σημερινό παιχνίδι. Σιαμπλής, Σικαράς για 3. Το σίδερο η μπάλα δεν μαζεύει ο Μονέος καλά. Δεν σιγουρεύει το rebound. Και εδώ δεύτερη και τρίτη προσπάθεια για την Αγουανίλε. Ξανά Σικαράς για 3. Και φτωχή αυτή τη φορά. 55-54. Και έχουμε παιχνίδι. Έχουμε παιχνίδι, φίλες και φίλοι. Και time out από το Black Mamba. Καθώς η Αγουανίλε πλησιάζει στον έναν πόντο. Με 3 και 13 απομένουν για το φινάλε του παιχνιδιού. Ρουκουνάκης. Η μπάλα στο ζωγραφιστό κλείνεται από δύο παίχτες εκεί. Και τελικά ο Δέδες θα καταφέρει να πάρει το φάουλ. Είδατε με το που πήγε η μπάλα στο ζωγραφιστό πως δύο παίχτες της Αγουανίλε έκλεισαν στον αντίπαλό τους. Όμως εκείνος με τη μαχητικότητά του κατάφερε να πάρει έστω το φάουλ και τις δύο βολές. Άστοχο στην πρώτη. Ο Δέδες. Έτοιμος για την δεύτερη. Άστοχος και στη δεύτερη. Σιαμπλής τώρα, στο μείον ένα η Αγουανίλε. Σιαμπλής ανάπησε από την πλάτη, δεν θα πετύχει ούτε αυτή τη φορά. Και έχουμε το αντιαθλητικό φάουλ. Εκεί που πάει να χτίσει κάτι η ομάδα της Αγουανίλε. Έρχεται κάποιο λάθος να το καταστρέψει. Και εδώ τώρα δίνουν την ευκαιρία ξανά στο Black Mamba να χτίσει μια διαφορά. Με 2 και 46 να απομένουν για το τέλος του παιχνιδιού. Άστοχο στην πρώτη ο Μολωτάκης. Άστοχος και στη δεύτερη. Η μπάλα ωστόσο μετά το αντιαθλητικό παραμένει στα χέρια του Black Mamba.
Κουρσούλη στην επαναφορά. Μονέος ζητάει από τη συμπέκτη να του δώσει screen. Μονέος θα διεισδύσει. Το floater, αστοχή, μάχες για το rebound. Και τελικά η μπάλα στο Ρουκουνάκι. Σιαμπλής, Σιαμπλής στα δεξιά για τον Καλαφάτη. Αυτός ένα πολύ ψηλό σουτ. Και έχουμε το προσπέρασμα. Το προσπέρασμα μετά από ώρα για την Αγκουανίλε. Το Black Mamba, καλάθι και φάουλ. Πολύ ωραίο και δύσκολο καλάθι εδώ από τον Πολωτάκη. Δεν κράτησε για πολύ χαρά της Αγκουανίλε. 57-56. Ο Μπολοτάκης δεν δίστασε στιγμή. Είδε τον παίχτη να έρχεται σαν τρένο κατά πάνω του. Ωστόσο συμβάδει σωστά, έβαλε το καλάθι και παίρνει την έξτρα βολή. Άστοχος ο Μπολοτάκης. Το 57-56 παραμένει. Ντέρμπι εδώ στο Σπάρτακο. Άστοχος ο Ρουκουνάκης. Μονέος τρέχει. Τρέχει στον εφηδιασμό. Να δούμε την επιλογή του. Μπολοτάκης. Μπολοτάκης ξαναχτίζει τη διαφορά που πήγε να χάσει η ομάδα του. 59-56 και time out από την Αγκουανίλε. Επιστρέψαμε φίλες και φίλοι, 1:44 για το φινάλε. Black Mamba 59, Αγκουανίλε 56. Σιαμπλής πάει προς τα μέσα. Το πλάι, βήμα το Καλαφάτης. Δεν υποδέχτηκε καλά την μπάλα εκεί και τελικά υπέπεσε στο λάθος. Ακόμα μια χαμένη ευκαιρία για την ομάδα του. Όποια ομάδα τώρα υποπέσει σε φάουλ θα είναι βολές για την αντίπαλη ομάδα. Μονέος. Μπολοτάκης. Μουσούλης δεν μπορεί. Μπολοτάκης μαζεύει το rebound. Μπολοτάκης θα πάρει και το σουτ. Αστοχή. Μουσούλης. Το επιθετικό. 1-0. Δεν είδε το ρολόι ο Μουσούλης. Και τελικά του έμεινε η μπάλα στα χέρια. 1-9 ακόμα για το φινάλε. Ντέρμπι εδώ στο Σπάρτακο. 59-56. Στο μείον 3 η Αγκουανίλε, στο συν 3 το Black Mamba. 57 δευτερόλεπτα ακόμα. Αξαπανόπουλος γυρνάει. Προσωπική προσπάθεια. Αστοχή. Μονέος. Μονέος θα περάσει στο κέντρο. Εξετάζει τις επιλογές του. Πάει να διεισδύσει. Μουσούλης. Το σουτ, το άστοχος. Και η κατοχή για την Αγκουανίλε. 35 δευτερόλεπτα ακόμα, 59-56. Στο μείον 3 η Αγκουανίλε. Καλαφάτης πάει προς τα μέσα, στο χ. Μονέος, Μονέος κρατάει. Περνάει το κέντρο, δεν πάνε σε φάουλ. Υπέχει στα αντίπαλη ομάδα, τώρα όμως ο Καλαφάτης θα κάνει το φάουλ, να σταματήσει το χρόνο. 18 δευτερόλεπτα ακόμα, βολές για το Μονέο. 59-56. Μονέος έτοιμος για τη βολή. Ευστοχή. 60-56. Στο συν 4. Αλάνθαστος, αλάνθαστος από την γραμμή των βολών. 61-56. Και time out από την Αγκουανίλε. Με 18 δευτερόλεπτα να απομένουν ακόμα.
σε ένα μάτς που, όπως είπαμε, είχε πολλές μάχες στο ζωγραφιστό. Είχε δύο ομάδες οι οποίες ήθελαν να τρέξουν στον εφημιδιασμό. Το Black Mamba έχτισε μια διαφορά στο ξεκίνημα. Η Αγκουανίλε πλησίασε, έφτασε μάλιστα και στο προσπέρασμα, όμως ο Μπολοτάκης είχε αντίθετη άποψη και ξανά έβαλε την ομάδα του μπροστά στο σκορ και άφησε τους αντιπάλους να κυνηγάνε και να μένουν τώρα πλέον με 18 δευτερόλεπτα να απομένουν στο ρολόι, να μένουν πίσω για 5 πόντους. Η επαναφορά από το πλάι. Σιαμπλής εκτελεί για 3, αστοχή. Το rebound από το Ρεπάνη. Και νομίζω ότι κάπου εδώ όλοι έχουν τελειώσει. Μία ακόμα νίκη για το Black Mamba, 61-56. Και έχουμε και επίσημα τη λήξη του παιχνιδιού. Black Mamba 61, Αγκουανίλε 56. Σε αυτό το πολύ ενδιαφέρον μάτς της έκτης αγωνιστικής της Master League, αυτά από εμάς εδώ από το Σπάρτακο. Καλή συνέχεια σε όλους.